σήμερα είναι μία μέρα από τις πιο ωραίες. Τι ωραία μέρα, ο ήλιος έξω λάμπει. Άμα το ξέρα από χθες θα ήμουνα εκδρομή. Και από τις πιο χαλαρές μου. Είναι μία μέρα που αποφάσισα να την αφιερώσω στον εαυτό μου. Έχω έρθει κάπου φοβερά, ηλιόλουστα, και είναι το μυστικό. Έχω ένα μυστικό Του μανεκιά. Θα σας τα δείξω όλα. Θα κάνουμε ένα peeling για να λάμψει το πρόσωπό μου ολόκληρο. Θέλω ένα peeling να κάνω. Ακούς? Σε ποιον τα λέω? Πιστεύεις ότι το χρειάζομαι? Όλοι χρειαζόμαστε ένα peeling. λαμπώ, απ' τη χαρά μου λαμπώ, όταν σε βλέπω. Είμαι έτοιμη. Λοιπόν, σήμερα θα δοκιμάσω. Πρώτη φορά δεν έχω ξανακάνει κάτι στο πρόσωπό μου, δεν έχω ξανακάνει ούτε καθαρισμό. Ό,τι βλέπετε είναι τελείως φυσικό. Μανεκέν γεννημένη από μόνη μου. Λοιπόν, σήμερα θα κάνω ένα μανδελικό peeling. Το λέω καλά? Ναι. Μανδελικό peeling εδώ θα κάνεις μαζί μας. Μανδελικό peeling που, προσέξτε τι θα γίνει. Θα λάμψω πάρα πολύ και θα φύγει και αυτός ο μαύρος κύκλος που δεν τον θέλω καθόλου και με ταλαιπωρεί πάρα πολύ και πρέπει να βάζω 10 τόνους concealer. Αυτά θα κάνω εδώ και όπως καταλαβαίνετε σκοτώνομαι στη δουλειά, αφήστε με ήσυχη. 3 hours later. Η μέρα έχει και συνέχεια. Ένα πράγμα που δεν σας έχω πει και το έχω ξεκινήσει τώρα τελευταία, δεν σας το κρατάω μυστικό, αλλά πρέπει να σας το πω, είναι ότι έχω ξεκινήσει πάλι μετά από αρκετό καιρό να κάνω ιδιαίτερα μαθήματα χορού, σύγχρονου χορού, πολλές. Μου στέλνετε στο Instagram γιατί ανεβάζω εκεί βιντεάκια από το χορό που κάνω και με ρωτάτε τι μαθήματα κάνω. Κάνω σύγχρονο χορό με τη δασκάλα μου την Έλενα που είναι φανταστική, σε μια σχολή φανταστική στο Μαρούσι, και πάω τώρα να κάνω το χορό μου. 1 ώρα μάθημα. I love it, το λατρεύω. Μου φτιάχνει τόσο πολύ τη διάθεση. Πραγματικά είναι σαν ψυχοθεραπεία. Έφυγα. Νομίζετε ότι έχω κάτσει σήμερα? Δεν έχω κάτσει καθόλου. Τρέχω όλη μέρα, σκοτώνομαι, δουλεύω σαν το σκυλί το μαύρο. Βέβαια αυτό δεν φαίνεται στο πρόσωπό μου, είμαι πάρα πολύ λαμπρή. Είναι πάρα πολύ λαμπρή. Είναι υπέρλαμπρή. Είναι μοναδική. Είναι φανταστική. Μπράβο, είσαι καλύτερη. Λοιπόν, αυτή εδώ για να σας τη γνωρίσω είναι η Κατερινούλα μου. Ναι, φτιάξου γιατί... Βγάλε το γυαλί. Ναι, βγάλε, κάνει μια εμφάνιση, μπράβο. Ναι, βγάλε. Θέλω στο μοντάζ να μου κάνεις με τον Καράβα αυτά τα... να βάλεις λιγάκι σεξινες. Δεν κάνει τέτοια ο Καράβας, γιατί τώρα του έχω κάνει κάτι μειώσεις μισθών και ξέρεις, κάνει προχειρότητες. Πάλι το δόλιο. Λοιπόν, αυτή είναι η Κατερίνα, κάνουμε μαζί ραδιόφωνο. Αυτό είναι το ραδιόφωνο, αυτό είναι το μικρόφωνο, αυτός είναι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, αυτό είναι τηλέφωνο, αυτός είναι καφές, αυτά είναι ακουστικά. Και αυτό είναι ένα ποντίκι. Λοιπόν, να φάω και το μεσημεριανό απογευματινό μου, το οποίο το κουβαλάω πάντα εδώ. Αυτή είναι η τσάντα με το κολατσό μου, που την έχω όλη μέρα μαζί. Μέσα διαθέτει ξηρή καρπή. Και αυτή είναι εξαιρετική μπανάνα. Αυτή θα φάω τώρα, γιατί κάνω διατροφή. Γύρισα! Μπράβο αγάπη μου, τελείωσε. Κοίτα τι ωραία πράγματα σου έχω φτιάξει. Τελείωσε και αυτή η μέρα, τελείωσε! Κάνω vlog. Δεν τελείωσε ακόμα, αλλά τέλος πάντων. Κάνω vlog για το κανάλι μου στο YouTube. Μετά το vlog θα τελειώσει. Πες γεια στους subscribers. Γεια σας subscribers. Τι θέλω κι εγώ, θα μου την αφήσετε λίγο ήσυχη πια. Εντάξει, δεν φταίνε τα παιδιά. Όχι, εντάξει αγάπη. Λοιπόν, τι μαγειρεύεις? Διαιτητικά, διατροφικά. Steamed κολοκυθάκιας. Κολοκυθάκια μπροστά. Steamed. Μπασμάτι αρωματισμένο με φλούδα πορτοκαλιού. Προφανέστατα δεν σου βγήκε. Και κοτοπουλάκι. Μαριναρισμένο σε μια ήπια βινέγκρετ μουστάρδας.
Αυτό είναι το καλύτερο πιάτο που έχω φάει εγώ μέχρι σήμερα σε αυτό το διαγωνισμό. Και Καλά, δεν θα τα βάλουμε αυτά, θα τα κρασιού. κόψουμε στο μοντάζ. Και επίσης είχε μέσα και λίγο... Κόφτα, Γιώργο, κόφτα. Λίγο κάρι για να δώσει γεύση. Όχι, Τι άλλο? να σου πω κάτι. Έλα, Δεν θα τους φιλήσω. τι θα τους κάνεις? Επειδή είναι Μάρτιος, Ναι. να τους κάνω ένα δώρο. Τι λες κι εσύ? Ναι. Να σας κάνω δώρο μαρτάκια. Τον Κώστα το μαρτάκι δεν μπορώ. Θα σας κάνω δώρο μαρτάκια. Ναι, αυτό θα κάνω. 2 λοιπόν τυχεροί θα κερδίσουν αυτά τα φανταστικά μαρτάκια που φοράω κι εγώ. Να τα. Από τη φίλη μου την Ντουντέτ που την αγαπώ πάρα πολύ. Για να έχουν ένα πολύ ωραίο, πολύ δημιουργικό, πολύ φανταστικό Μάρτιο. Πώς θα πάρεις μέρος στο διαγωνισμό? Αρκεί να κάνεις subscribe στο κανάλι μου και να αφήσεις ένα comment κάτω από αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε και αυτό το βίντεο μου. Σας στέλνω όλη μου την αγάπη. Και τώρα ήρθε η... Χειροκροτήστε και